Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Το τρίτο βιντεάκι, να μην σας κουράζω, πάμε να δούμε. Έχω πάρει 4 από αυτά, δυστυχώς τα 3 είναι συνεχόμενα. Αυτό εδώ πέρα είναι το 18, το οποίο, εδώ να δείτε κιόλας, είναι το 18, αλλά μου το έδωσε λάθος, μου κόψε από πιο πάνω, δεν ξέρω τι, ή το είχε μονό και μου το πέταξε. Τέλος πάντων, το είδα εγώ εκείνη την ώρα. Αυτό είναι το 18 και έχω πάρει τα άλλα 3, είναι το 13, το 14 και το 15. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ θέλουμε το 7 το μαύρο ή το 7 το μπλε για 2 φορές. Ή αν βρούμε κάποιους ίδιους αριθμούς. Πάμε. 15, 11 και 21. Δεν τα βλέπετε καλά εσείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 18, 10, 10 δεν είναι, 10. Τα βλέπετε παιδιά, βιντεάκι είναι λίγο πιο πάνω. 13, όχι. Όχι το 2. 9, 1, το 20 δεν το έχουμε, έχουμε το 21, το 4 δεν το έχουμε. Ωραία, αυτό τι είναι, 200.000 άρα παιδιά, το 5. Να ήταν το 15. Πανηγύρια εδώ. Είναι το 5, για να δούμε. Είναι το 5. Εδώ έχουμε το 28, το οποίο δεν έχουμε. Και τελευταία σειρά. 25. Καλό θα ήταν και αυτό, γιατί είχε αυτό 10.000. Και το 22 που είχε και 40 ευρώ, καλά είναι. Λοιπόν, πάει αυτό που ήταν μονό κιόλας. Πάμε να ξεκινήσουμε το 13. Εδώ. Τουλάχιστον να το φέρω λίγο πιο κοντά, κάπως να βλέπετε. Εδώ. Και πάμε. Έχουμε σαν νούμερα, που δεν τα βλέπετε κιόλας καλά σίγουρα. Λοιπόν, έχουμε το 6, το 18 και το 29. 6, 18, 29. Αυτό είναι 7. Αυτό είναι 7 και διπλό, παιδιά. Ωραία. Άμα βρούμε κι άλλη μία θα είναι ωραία. Αυτό τι είναι, 3. Αυτό εδώ είναι 25. 25. 19 δεν έχουμε. Πάμε στα 2 τελευταία. Που είναι το 1 που δεν το έχουμε. Το 20 που δεν το έχουμε. Άμα έδινε άλλη μία. 15. Όχι, το είχαμε πριν το 15 που ήταν τα 200, Λοιπόν, και το 12. Πάμε να δούμε τι έχει το 7. Το κάνουμε και λίγο. Εδώ. Εδώ είναι, παιδιά, το 7. Εδώ. Και πάμε να δούμε. Ένα 0, ρε παιδιά. Όπα, 0 είναι, παιδιά. Είναι 0. Καλό αυτό. Και η μπαταρία μου έχει πάει στο 20%. Πάμε να δούμε τι έχει. Ω, 20 και 20, 40. Δίνει 40. Για να δω. Συγγνώμη παιδιά, δεν έχω δει άμα δει 40 και δεν έχω δει και τις πιθανότητες. Είναι 1 προς 14 και δίνει 20, 30, 40. Δίνει 40 ευρώ, παιδιά. Ωραία. Δεν το είχα δει αυτό. Εδώ πέρα, το 7. Μια χαρά. Από περίπτερο είναι, παιδιά. Και η ουσία ποια είναι, ότι τώρα αυτά πω, τυχερός ήμουν σε αυτό, γιατί
Είχα πάρει και 2 από χτες και πήγα και πήρα άλλα 2 σήμερα. Λοιπόν, τώρα χωρίς άγχος, χωρίς τίποτα. 40, μια χαρά. Δώσαμε 3, 6, 9, 12. Τώρα δεν πιστεύω. Οπα. 21, όχι, εδώ είναι 24, 14, 1. Λέω ότι δεν έχει, 22, 13, 20, 29, 26, 12, 3 και 15. Πάει αυτό. Πάμε παιδιά και στο τελευταίο, το τέταρτο. Εδώ. Λοιπόν, έχουμε το 3, το 26 και το 9. 18, 25, 28, 29, εμείς θέλουμε 3, 9, 26. Δύο αντί για 3, 21 και δεν πειράζει. Δώσαμε 12 γιατί είχα πάρει και 2 από χτες και 2 σήμερα. 3, 6, 9, 12 και πήραμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο εδώ λέει διπλασιάζει το ποσό. Τα ξέρετε τώρα τι σας δείχνω. 40 λεπτάκια. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσοι εγγραφήκατε, πατήστε να εγγραφείτε ρε παιδιά. Όσο θα πάει και θα μεγαλώνει. Άμα δείτε και το άλλο μου το κανάλι, είχα πάρει και 3 πακέτα. Το οποίο βέβαια δεν... Τι να σας πω, το ένα έδωσε 205 ευρώ πίσω, το άλλο 185 και το άλλο νομίζω 165. Λοιπόν, τέλος πάντων καινούριο κανάλι αυτό. Τα λέμε παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά, καλό βράδυ. Γεια σας.